Γεια σας. Στο βίντεο αυτό θα δείξουμε έναν τρόπο για να στέλνουμε εύκολα και γρήγορα αρχεία μεταξύ συσκευών που βρίσκονται κοντά και συγκεκριμένα βρίσκονται στο ίδιο δίκτυο. Για παράδειγμα, είμαστε στο σπίτι, έρχεται κάποιος φίλος και θέλει να μας στείλει ένα αρχείο από το κινητό του στον υπολογιστή μας ή το ανάποδο ή από το δικό μας κινητό στον υπολογιστή ή από τον υπολογιστή μας σε ένα λάπτοπ που είναι στο σπίτι. Αυτό για να λειτουργήσει βασικά πρέπει να είναι οι συσκευές στο ίδιο δίκτυο. Τι σημαίνει αυτό? Ότι συνδέονται στο ίδιο Wi-Fi εφόσον είμαστε ασύρματα, ή αν κάποιος υπολογιστής με καλώδιο είναι στο ίδιο router που είναι και το Wi-Fi. Και προσοχή, κάποιοι router τώρα εκπέμπουν δύο Wi-Fi με δύο συχνότητες. Πρέπει να είμαστε και οι δύο συνδεμένοι στην ίδια συχνότητα Wi-Fi. Για να λειτουργήσει είναι πολύ απλό, απλά δεν εγκαθιστούμε κάποια εφαρμογή. Κάθε συσκευή, απλά ανοίγουμε τον περιηγητή. Εδώ έχω έναν υπολογιστή, έχω ανοίξει το pairdrop.net. Αυτή είναι η διεύθυνση της εφαρμογής, pairdrop.net. Μου δίνει εδώ ένα όνομα στοιχείο και μου λέει ότι μπορούμε να με ανακαλύψουν άλλες συσκευές. Άρα όλα είναι καλά. Και ας πούμε ότι στο κινητό μου θέλω να ανοίξω το κινητό. Ανοίγω τον περιηγητή και πάω πάλι στην ίδια διεύθυνση και βλέπω λοιπόν ότι στον υπολογιστή εμφανίστηκε το κινητό μου και στο κινητό εμφανίστηκε εδώ στο κέντρο ο υπολογιστής. Άρα λοιπόν όλα είναι εντάξει. Μπορώ να θέλω να μεταφέρω ένα αρχείο π.χ. από τον υπολογιστή. Κάνω κλικ εδώ, επιλέγω το κινητό, τη συσκευή δηλαδή, και από τον υπολογιστή μου επιλέγω το αρχείο που θέλω να στείλω. Και εμφανίζεται εδώ η οθόνη στο κινητό. Αν το δέχομαι αυτό, πατάω accept. Και εδώ ανάλογα το κινητό εμφανίζει μια οθόνη. Κατεβάζω και κάνω λοιπόν download. Έτσι έχω πάρει το αρχείο από τον υπολογιστή στο κινητό και κλείνω εδώ το παραθυράκι στο κινητό. Και μπορώ να κάνω και από το κινητό φυσικά το ίδιο πράγμα, να επιλέξω εδώ τη συσκευή, το Black Wolf που λέει εδώ, ο υπολογιστής μου δηλαδή. Και εδώ ανάλογα με τη συσκευή μου ανοίγει κάποιες επιλογές, να ανοίξω την κάμερα, να τραβήξω μια φωτογραφία ή φωτογραφίες και βίντεο. Και σε μένα θα ανοίξει ο περιηγητής αρχείων του κινητού και δεν είναι απαραίτητο να στείλω δεν με περιορίζει να στείλω μόνο φωτογραφίες και βίντεο. Στο περιηγητή εγώ μπορώ να κάνω εξερεύνηση, να πάω π.χ. συλλήψεις, έγγραφα. Εγώ από τα έγγραφα θα επιλέξω ένα φάκελο και θα επιλέξω ένα αρχείο που θέλω να στείλω, ένα PDF. Και θα πατήσω λοιπόν, σαν να το ξανακάνω γιατί κάτι δεν έγινε εδώ σωστά. Ωραία. Πατάω εδώ στον υπολογιστή accept και έτσι κατευθείαν έγινε και μου ανοίγει και το αρχείο που πήρα από το κινητό τον υπολογιστή. Και αν κάτι δεν πάει καλά, κάνουμε refresh, ανανέωση δηλαδή τις σελίδες και στις δύο εφαρμογές, δηλαδή, ή τις κλείνουμε και ξαναμπαίνουμε. Και ξαναλέω ότι πρέπει να είμαστε συνδεμένοι στο ίδιο δίκτυο για να λειτουργήσει. Και κάτι τελευταίο, αυτός ο τρόπος δεν είναι μόνο απλός, είναι και ασφαλής, γιατί η μεταφορά του αρχείου δεν πάει σε κάποιο σερβερ, γίνεται μεταξύ των συσκευών. Έτσι λοιπόν έχουμε ασφαλή μεταφορά των αρχείων. Αυτά λοιπόν για το pairdrop.net.